Καλησπέρα. Έλα Βασιλική, καλώς είστε. Καλησπέρα. Καλώς όρισες. Θα σε λέω Βασιλική, η κυρία Βασιλική. Βασιλική. Εγώ σε ξέρω από μικρούλα και μου κάνει δύσκολο να σε λέω κυρία Βασιλική. Εμένα με επιτρέπετε το Γιώργο. Έλα να δεις εδώ την αυλή των θαυμάτων. Κοίταξε εδώ πέρα τι γίνεται. Τέλεια. Είμαστε τελεία λοιπόν του Γιώργου Γεωργιάδη με αφορμή την επόμενη μας έκθεση και πάμε να το γνωρίσουμε λίγο καλύτερα. Κοίταξε. Εδώ υπάρχουν οι δουλειές μιας ζωής και είναι διάφορες περίοδοι. Δουλειές από διαφόρους περιόδους. Και έχει ενδιαφέρον αυτό γιατί βλέπεις την πορεία που ακολουθεί ένας καλλιτέχνης για να φτάσει μέχρι τα τελευταία του έργα. Εμείς θα περάσουμε την τελευταία δουλειά με τίτλο «Η μυθολογία ανάποδα». Και πάμε να πούμε δύο λόγια. Ελάτε, καθίστε. Ναι, αναμφίβολα το περιβάλλον μέσα στο οποίο ζει ένας άνθρωπος επηρεάζει πάντοτε τη διαμόρφωση του χαρακτήρα του και για τον καλλιτέχνη ιδιαίτερα διαμορφώνει το αισθητικό του μέρος, ας πούμε, της ζωής του, της καλλιτεχνικής του ζωής. Εγώ έζησα τα παιδικά μου χρόνια κοντά στον πατέρα μου και τη μητέρα μου, μοναχοπέδι ήμουνα, και ο πατέρας μου ήταν ένα ταλαντούχο, πολυτάλαντο άτομο, ζωγράφιζε, παίζε βιολί και αυτά. Και επειδή είχε κατάστημα που πουλούσε χρώματα και σιδηρικά, πουλούσε συγχρόνως και χρώματα για ζωγραφική, τελάρα, πινέλα και τέτοια πράγματα. Και συγκεντρωνόντουσαν στο μαγαζί αυτό, στο Μαρούσι, εδώ κοντά, συγκεντρωνόταν πολλοί άνθρωποι που ζωγράφιζαν. Έπαιρναν υλικά από το μαγαζί αυτό και συζητούσαν και με τον πατέρα μου, που ζωγράφιζε και αυτός αεραστεχνικά, διάφορα θέματα πάνω στην τέχνη και με ενδιέφερε αυτό. Εν συνεχεία άρχισα να ασχολούμαι κι εγώ από μικρό παιδί με διάφορα πράγματα, να κατασκευάζω, και αυτό που με ενδιέφερε πιο πολύ ήταν να φτιάχνω πράγματα, να φτιάχνω με τα χέρια μου πράγματα. Το ανθρωπομετρικό μέρος της δουλειάς μου έχει εξαρτηθεί κυρίως από τις σπουδές. Στις σπουδές εμείς σπουδάζαμε τον άνθρωπο. Από τον καιρό που μπήκαμε στη σχολή μέχρι που βγήκαμε, ανθρώπους σχεδιάζαμε, ανθρώπους μετράγαμε, ανθρώπους φτιάχναμε γλυπτά και στη ζωγραφική και στην γλυπτική. Ήταν μια εποχή, το 60, η δεκαετία του 60, που πολλοί καλλιτέχνες κοιμόντουσαν το βράδυ σαν παραστατικοί καλλιτέχνες και το πρωί ξυπνούσαν αμπστρέ. Μοντέρνη. Και μου έκανε εντύπωση πώς γίνεται ένας άνθρωπος να μετουσιώνεται, γιατί ακολουθούσαν απότομα τα ρεύματα. Απότομα λέγανε σήμερα εγώ πάω να είμαι παραστατικός και γίνομαι αφηρημένος. Αυτό δεν μπόρεσα να το καταλάβω και δεν μπόρεσα να το ακολουθήσω. Εγώ ακολουθούσα αυτό που μου έλεγε ο εαυτός μου. Ήθελα να είμαι ο εαυτός μου και έτσι προχώρησα. Μια λαμπρή στάση στην επαγγελματική σου καριέρα ήταν η συμμετοχή στην Biennale το 1984. Για εμάς τους νεότερους, θέλεις να μας περιγράψεις πώς ήταν η εμπειρία αυτή? Ήταν εφαλτήριο αυτή η συμμετοχή για να ξεκινήσει η σειρά με τα επινίκια, όπου βλέπουμε μορφές, θα έλεγα, χωρίς ολοκληρωμένα άκρα? Μετά τις σπουδές στη σχολή και μετά από πολλή δουλειά στο μέταλλο, μου άρεσε το μέταλλο στη δουλειά μου και δούλεψα πάρα πολύ σκληρά στα χυτήρια μέσα για να μπορέσω να πραγματοποιήσω ένα μεγάλο μέρος της δουλειάς μου. Είχε συγκεντρωθεί αυτή η δουλειά και αποφάσισαν κάποιοι συνάδελφοι, σπουδαίοι συνάδελφοι, αποφάσισαν να με στείλουν στην Biennale μαζί με το φίλο και συνάδελφο, τον αγαπητό φίλο και συνάδελφο ζωγράφο, τον Χρήστο τον Καρά. Εξαιρετικός ζωγράφος και εξαιρετικός φίλος. Και έτσι έφτασε η Biennale. Στην Biennale έδειξα μία δουλειά η οποία βρισκόταν στο μετέχμιο να αρχίσει η σειρά με τα επινίκια. Γιατί είχα μερικά γλυπτά και αρκετά μεγάλα από τη σειρά
τα Homo sapiens, άνθρωπος νοήμων, και μερικά που ήταν η απαρχή, ας πούμε, της σειράς με τα επινίκια. Λοιπόν, Γιώργο, εδώ βλέπουμε μια σειρά από τα επινίκια. Θες να μας πεις γιατί οι μορφές βλέπουμε ότι δεν έχουν άκρα? Ούτε πάνω, ούτε κάτω. Αυτή η σειρά με τα επινίκια βασίζεται σε συμβολισμούς. Αλλά ο κορμός ουσιαστικά δεν είναι κάτι καινούριο στη δουλειά μου. Όταν σπουδάζαμε, σαν σπουδαστές, κάναμε γλυπτά που ήταν μόνο ο κορμός. Δηλαδή αφαιρούσαμε το κεφάλι, τα πόδια και τα χέρια. Τα χέρια, το κεφάλι και τα πόδια, κυρίως το κεφάλι και τα χέρια, είναι τα κύρια εκφραστικά μέρη του ανθρωπίνου σώματος. Ακριβώς. Εγώ προσπάθησα, αφαιρώντας αυτά τα κύρια εκφραστικά μέρη, προσπάθησα με το ίδιο το σώμα και με την χρήση του πανιού, ναι, όπως βλέπουμε εδώ, που διπλώνεται το σώμα αυτό, προσπάθησα να δώσω κάποια νοήματα, κάποιες προεκτάσεις. Ουσιαστικά δείχνουν ανθρώπους, κυρίως γυναίκες. Έφτιαχνα γυναίκες γιατί το γυναικείο σώμα το θεωρούσα περισσότερο πλαστικό, ναι, και σύμβολο γονιμότητας. Και με την κίνησή τους αυτή, με την κίνηση και τη σύνθεση των σωμάτων, αν ένα ή δύο σώματα μαζί, συμβόλιζα τον άνθρωπο γενικότερα, τον εξανθρωπισμό του ανθρώπου. Μάλιστα. Έχουν στοιχείο απαισιόδοξο, αλλά συγχρόνως υπάρχει το αισιόδοξο στοιχείο που είναι ένα φτερό, που δεν μπορεί να πετάξει, αλλά είναι συμβολίζει την ελευθερία με έναν τρόπο. Αισιόδοξο στοιχείο ότι ίσως μπορεί με αυτό να φύγει μακριά. Το όργανο, και αυτό το οποίο το είναι και η μουσική, και αυτό ένα αισιόδοξο στοιχείο πάνω στη δουλειά. Έρχονται αυτά όλα όμως σε αντίθεση ακριβώς με το σώμα, ας πούμε, σαν να είναι εγκλωβισμένο, ίσως. Το εξανθρωπισμένο, το καταπιεσμένο με το πανί, αυτό το περισφυγμένο με το πανί. Μάλιστα. Άρα από εδώ ξεκινάει, είναι εφαλτήριο αυτή η δουλειά για να σε πάει στην Biennale, και θέλω να δει και ο κόσμος φωτογραφίες με τον Χρήστο τον Καρά. Να δούμε πάμε να μας κάποιες φωτογραφίες, θα σου δείξω κάποιες φωτογραφίες από την Biennale. Αυτό ειδικό το γλυπτό εδώ, αυτό είναι γλυπτό της Biennale. Υπήρχαν δύο αντίγραφα. Το ένα υπάρχει στο μουσείο που είχε κάνει ο Πιερίδης, και το δεύτερο είναι αυτό. Ήταν σε δύο αντίγραφα. Λοιπόν, αυτό είναι αυτό που ήταν στην Biennale. Αυτό το γλυπτό. Πάμε να το δούμε και στις φωτογραφίες. Αν βλέπω καλά, αυτό είναι το γλυπτό που είχε πάρει συμμετοχή. Ναι. Είναι αυτό που υπάρχει εδώ που είδαμε προηγουμένως, και υπάρχουν και άλλα γλυπτά εδώ, μεγαλύτερα γλυπτά. Αυτό είναι το ίδιο γλυπτό από πίσω, έτσι δεν είναι? Ναι, αυτό είναι το πίσω μέρος αυτού του γλυπτού. Το πίσω μέρος. Εδώ με τον Χρήστο τον Καρά. Εδώ είμαστε με τον Χρήστο τον Καρά, είμαστε με τον κομισάριο τον Σωτήρη τον Μεσίνη, που ήταν τότε, δεν ζει πλέον, στην Biennale, κομισάριος, και εγώ. Είμαστε μπροστά στο περίπτερο εδώ. Και αυτό είναι έργο του Χρήστου του Καρά απ' έξω. Υπέροχο. Που είχε βάλει έτσι. Και είχες δείξει και αυτή τη δουλειά, Γιώργο. Ναι. Αυτό είναι από τη σειρά τα Homo sapiens που είχα κάνει μια ολόκληρη σειρά. Επηρεασμένος από τις γενοκτονίες της Μπιάφρα και της Αιθιοπίας τότε. Είχα κάνει διάφορα σχέδια και είχα μεταφέρει σε μέταλλο. Όποιος πραγματικά την έχει δει είναι συγκλονιστική. Σε γλυπτά. Συγκλονιστική. Για τον κόσμο που δεν ξέρει τι θα δείξουμε, να πούμε δύο λόγια για αυτή την έκθεση. Παρόλο λοιπόν που η ερμηνεία της μυθολογίας δεν είναι εύκολη υπόθεση, κάτι το οποίο είχε προβληματίσει και στο παρελθόν όταν ο Νάνος ο Βαλαωρίτης είχε μιλήσει για το πόσο δύσκολο είναι το ελληνικό κοινό να δει πέρα από το κλασικό ιδεώδες, έρχεσαι σε αυτή την έκθεση που θα παρουσιάσεις πάλι με θέματα μυθολογικά. Και θέλω να σε ρωτήσω, ποια είναι σήμερα η βασική σου επιδίωξη να έχουν αυτή τη έκθεση και γιατί επιστρέφεις, παρόλο τις αναστολές που είχες, στην ίδια θεματική?
Κοιτάξτε, η μυθολογία που την έχω διαβάσει και πολλές φορές και τη διαβάσει είναι ατελείωτη. Ναι. Και πολλοί καλλιτέχνες έχουν εμπνευστεί από τη μυθολογία και έχουν φτιάξει διάφορα και ζωγραφική και γλυπτική. Πολλά έργα υπάρχουν. Μου άρεσε η ιδέα να ασχοληθώ με θέματα της μυθολογίας. Αλλά δεν ήθελα τη μυθολογία να την παρουσιάσω όπως είναι. Γράφεται. Ναι, όπως γράφεται, σωστά. Ήθελα να κάνω κάποια υπέρβαση στη μυθολογία. Να κάνω κάτι που δεν μπορεί ο άλλος να το φανταστεί με αυτόν τον τρόπο που το φαντάζομαι εγώ. Μια μυθοπλασία. Μπορώ να πω μια μυθοπλασία δική μου. Έτσι, διαβάζοντας, έφτασα σε κάποιες στιγμές στη μυθολογία, κάποιες στιγμές που μπορούσα αυτές να τις πλάσω μέσα στο χώρο, να τις δω μέσα στο χώρο. Μάλιστα. Με έναν δικό μου τρόπο, με έναν υπερβατικό τρόπο. Ας πούμε, φέρνω για παράδειγμα αυτό, το γλυπτό εδώ. Είναι τον Ηρακλή τον ξέρουμε από την μυθολογία, τον ξέρουμε ότι ήταν ένας Σούπερμαν της αρχαιότητας. Ακριβώς. Δεν μπορούμε να φανταστούμε τον Ηρακλή να φοράει γυναικεία ρούχα, να φοράει γυναικεία σώρουχα, να φοράει πασουμάκια στα πόδια του και μια γυναίκα απάνω του να παίζει μαζί του και να του έχει πάρει Σίγουρα όχι. τα όπλα του, το όξο του και να παίζει μαζί του. Αυτό έτσι είναι στη μυθολογία. Έτσι είναι. Λοιπόν, εγώ το πήρα και το έφτιαξα. Δηλαδή, η μυθολογία λέει ότι ο Ηρακλής πήγε για να εξαγνιστεί από κάποιους φόνους που είχε κάνει. Ναι. Πήγε με την προτροπή του Απόλλωνα, πήγε στην Ασία, μέσα στην Λιδία, στο κράτος της Λιδίας, να υπηρετήσει την Ομφάλη, η οποία ήταν βασίλισσα και πλούσια και πολύ ερωτική η Ομφάλη, φιλίδωνη. Ναι. Αυτή τον ερωτεύτηκε, γιατί ήταν πολύ ωραίος άντρας αυτός, και αυτός ερωτεύτηκε την Ομφάλη και η Ομφάλη τον εκμεταλλεύτηκε και έπαιζε μαζί του, του βάζε γυναικεία ρούχα. Έτσι γράφεται στη μυθολογία. Και αυτό έκανα εδώ. Έχω κάνει την Ομφάλη αυτή τη στιγμή που παίζει μαζί με τον Ηρακλή. Θα πούμε ότι θα παρουσιάσουμε 12 μυθολογικά γλυπτά με αυτό το θέμα, το οποίο ξαναεπιστρέφεις και ο κάθε θεατής λοιπόν να έχει τη δικιά του ερμηνεία. Υπάρχουν και άλλα γλυπτά με την ίδια διάθεση, δηλαδή που χρησιμοποιώ εγώ πάντοτε σε όλη τη ζωή μου, σε όλη την καριέρα μου, σε όλη τη δουλειά που έχω κάνει από τον καιρό που τελείωσα τη σχολή, είναι το μέταλλο. Γιατί το μέταλλο, στο μέταλλο μπορεί να κάνεις πράγματα που δεν μπορεί να κάνεις σε άλλα υλικά. Έτσι πιστεύω. Επειδή περνάει σαν υλικό, περνάει από πολλά στάδια. Για να φτάσεις στο μέταλλο πρέπει να δουλέψεις στον πυλό, από τον πυλό να μεταφέρεις με καλούπια το έργο σου στο γύψο, να δουλέψεις στο γύψο πράγματα που δεν μπορούσες να κάνεις στον πυλό. Μάλιστα. Και από το γύψο μετά να κάνεις άλλα καλούπια, άλλα στιχέγια και να βγάλεις κέρινο αντίγραφο. Για να φτάσεις μετά. Περνάει από 4 φάσεις. Πολύ ενδιαφέρον. Και ο οποίο κέρινο αντίγραφο κάνεις πράγματα που δεν μπορούσε να τα κάνεις ούτε στον πυλό ούτε στο γύψο. Γιατί το κερί είναι πολύ εύπλαστο και μπορεί να κάνεις λεπτομέρειες που λιάνουν και να μεταφέρεις μετά αυτά τα πράγματα με μια δύσκολη τεχνική πλέον στο χυτήριο, να τα μεταφέρεις στο μέταλλο, το κέρινο, και να δουλέψεις στο μέταλλο μετά επάνω. Δηλαδή να κάνεις στο μέταλλο πράγματα που δεν μπορείς να τα κάνεις στα 3 άλλα υλικά. Απίστευτο. Λοιπόν, έχει μεγάλη διαδικασία και αυτό το σπούδασα εγώ στην Ιταλία και ένας μεγάλος μου δάσκαλος ήταν ο Μπέρτζι, ο καθηγητής ο Μπέρτζι, ο οποίος με έμαθε κυρίως να σέβομαι το υλικό μου και να μπορώ να τον φτάνω στα όρια του. Να μπορώ να αντλώ από το μέταλλο όλες τις δυνατότητες του. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ
Καλή επιτυχία. Εγώ σε ευχαριστώ. Και χάρηκα πάρα πολύ που είμαστε εδώ και που είχες βλέπουμε την υπομονή τόσο ωραία. να μ' ακούσεις. Χαρά μου.